Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τετάρτη 22 Ιανουαρίου του 2025. Ξέρετε, είχαμε πριν από λίγες μέρες είχαμε αναφέρει το όνομα ενός καθηγητή, δεν χρειάζεται να τον ξαναπούμε, από ένα πανεπιστήμιο, καλό πανεπιστήμιο, εννοώ από τα παλιά πανεπιστήμια της Τουρκίας, ο οποίος είχε γράψει, το είχα διαβάσει δηλαδή, στον προσωπικό του λογαριασμό στο Twitter, ότι αυτό που συμβαίνει στο Λος Άντζελες, που κάηκαν τα σπίτια και σκοτώθηκαν, κάηκαν κάμια 30 άνθρωποι, ότι είναι θεία δίκη, δίκη του Αλλάχ δηλαδή, επειδή η Αμερική έκαψε, σκότωσε τους μουσουλμάνους κτλ. Χθες είχε μία πυρκαγιά στο όρος Όλυμπος της Μυσίας ή Βυθινικός Όλυμπος. Είναι ένα καταπληκτικό βουνό. Όσοι έχετε πάει στην Προύσα θα το δείτε ότι έχει υψόμετρο 2.543 μέτρα, υπέρκειται της Προύσας, είναι καταπληκτικό βουνό με δρύς, βελανιδιές, έλατα. Η κορυφή του, οι Τούρκοι τη λένε Καρτάλ Καγιά, δηλαδή βράχος των αετών. Εκεί υπάρχει ένα χιονοδρομικό κέντρο το οποίο βρίσκεται στο νομό Μπόλου, όχι της Προύσας. Ο νομός Μπόλου είναι η Νεοκλαβδιούπολης, η Ρωμαϊκή, που την ονόμαζαν από το πόλη Σκέτη, δεν το έλεγαν ολόκληρο, το κόψαν και οι δικοί μας παλιά, και από το πόλη έμεινε το Μπόλου τώρα. Ανήκει στο νομό λοιπόν του Μπόλου, ξέσπασε μια πυρκαγιά και οι νεκροί μέχρι στιγμής έχουν φτάσει στους 79. Αυτός ο κύριος καθηγητής εκεί που είπε ότι έφταιγαν οι Αμερικανοί που έκαναν πολέμους, που εντάξει μπορεί να είναι και αληθές αυτό που λέει. Αυτοί τώρα 79 άνθρωποι που πέθαναν με ικτροθάνατο, κάηκαν και αυτοί όπως κάηκαν και οι άλλοι. Αυτοί γιατί, τι αμαρτίες πλήρωσαν αυτοί της Τουρκίας? Για να δείτε ότι όταν λέμε κάτι πρέπει να βουτάμε τη γλώσσα μας στο μυαλό, έτσι δεν λέγανε οι παλιοί? Λοιπόν, αυτά απλά ήθελα να το κάνω μια εισαγωγή, και φυσικά θεωρώ ότι δεν υπάρχει άνθρωπος που θα χαίρεται όταν πεθαίνουν άνθρωποι. Εντάξει, τώρα δεν έχει σημασία τι εθνικότητας και τι. Οι αντιθέσεις μας και η αντιπαλότητα με την Τουρκία είναι πολιτική. Μας απειλεί, έχει κάνει γενοκτονίες, μας απειλεί, συνεχίζει να μας απειλεί, και οφείλουμε να παίρνουμε όλα τα μέτρα, όλα εκείνα τα μέτρα σε όλα τα επίπεδα, πολιτικό, κοινωνικό, οικονομικό, διεθνών σχέσεων, που επιτρέπουν την πατρίδα μας να προστατέψει τα συμφέροντά της, τα σύνορά της, τα κυριαρχικά της δικαιώματα, έτερον εκάτερον. Και μια που πήγαμε και σε αυτά, συνέχισαν χθες Τρίτη τις παραβιάσεις, ένα αεροσκάφο το οποίο είναι ναυτικής συνεργασίας, επιτήρησης και παρακολούθησης, ATR-72 της Τουρκίας, έκανε 3 παραβιάσεις του FAR Αθηνών και 2 παραβιάσεις, 3 παραβάσεις των κανόνων αέρας κυκλοφορίας, του FAR Αθηνών δηλαδή, και 2 παραβιάσεις του εθνικού μας εναέριο χώρο. Και στις 3 περιπτώσεις, σε όλες τις περιπτώσεις, κατά πάγια πρακτική και σύμφωνα με τους διεθνείς κανόνες, το τουρκικό αεροσκάφος αναγνωρίστηκε και αναχαιτίστηκε στην περιοχή του Ανατολικού Αιγαίου, όπου έγιναν και οι παραβάσεις και οι παραβιάσεις. Τώρα, εδώ ερχόμαστε να πληρώσουμε τα λάθη του παρελθόντος. Τα λάθη του παρελθόντος ήταν το εξής. Είπαμε ότι το μακεδονικό ζήτημα προέκυψε, ξεκίνησε τα τέλη του 19ου αιώνα, άρχισε ο μακεδονικός αγώνας τις αρχές του 20ου αιώνα, ήταν αποτέλεσμα όταν η Ρωσία είδε ότι είπαμε ότι ήταν 3 εγγυήτρες δυνάμεις με την ίδρυση του ελληνικού κράτους, Αγγλία, Γαλλία και Ρωσία. Όταν διαπίστωσε η Ρωσία ότι τελικώς
είχε προπορία στην άσκηση, στον έλεγχο αυτού του κράτους και στην άσκηση επιρροής σε αυτό το κράτος η Αγγλία, και η Ρωσία είδε ότι δεν μπορεί να ασκήσει επιρροή πλέον στην Ελλάδα, τότε άρχισε σταδιακά να στρέφεται στους άλλους ορθόδοξους λαούς της Βαλκανικής για να εξισορροπήσει αυτή την απώλεια. Στράφηκε λοιπόν στους Βουλγάρους. Η Μόσχα ήταν το κέντρο ανάπτυξης του βουλγαρικού εθνικισμού, για να φτάσουμε στην ίδρυση της βουλγαρικής εξαρχίας με ενεργό ρόλο, όχι παρέμβαση μόνο της Ρωσίας, και η ίδρυση της βουλγαρικής εξαρχίας αποτέλεσε και την πηγή της ίδρυσης, όχι ακριβώς του μακεδονικού προβλήματος, του προβλήματος των σλαβόφωνων κατοίκων στη Μακεδονία, όπου έγινε και ο Μακεδονικός Αγώνας. Να πούμε ότι όταν ιδρύθηκε η βουλγαρική εξαρχία και στη συνέχεια είχαμε το Πατριαρχείο της Σόφιας, δόθηκε η δυνατότητα, ιδρύθηκε το Βουλγαρικό Κομμετάτο, δόθηκε η δυνατότητα από την Υψηλή Πύλη να διερευνάται εάν στις κοινότητες της Μακεδονίας που μιλούσαν σλάβικα, εάν το 2/3, αν δεν κάνω λάθος, ήθελε να υπαχθεί η εκκλησία των πιστών, να υπαχθεί η εκκλησία στη Βουλγαρική Εξαρχία, τότε γινόταν η εκκλησία εξαρχική και έφευγε από το Οικουμενικό Πατριαρχείο. Έτσι ξεκίνησε ο Μακεδονικός Αγώνας και στη συνέχεια η κομμουνιστική διεθνής ήταν αυτή η οποία είδε αλλιώς τα πράγματα, είδε ένα όνειρο όραμα σε εισαγωγικά, την Ευρώπη των λαών, την νοτιοανατολική Ευρώπη των λαών, να δημιουργηθεί στη Βαλκανική δηλαδή μια συνομοσπονδία κρατών, και τότε δημιουργήθηκε για πρώτη φορά οργανωμένα, υποστηρίχθηκε το λεγόμενο μακεδονικό ζήτημα, μακεδονική ταυτότητα, και με τον τίτλο μακεδονική γλώσσα. Το λέω, φέρτε μου, λέω και στους ανθρώπους και δημοσίους και σε αυτούς που υποστηρίζουν, υπάρχουν και ακαδημαϊκοί, ότι υπάρχει μακεδονική γλώσσα και μακεδονική ταυτότητα. Εντάξει, φέρτε μου λοιπόν ένα κείμενο, διότι όταν υπάρχει μια γλώσσα υπάρχει και τα γραπτά κείμενα με τα οποία εκφράζεται ο καθένας που μιλάει μια γλώσσα. Εκφράζεται λοιπόν, οι Κούρδοι εκφράζονται στα κουρδικά εδώ και αιώνες και έχουν τα ποίηματά τους, τα τραγούδια τους και τις διάφορα μυθιστορήματα, ιστορίες. Φέρτε μου λοιπόν κείμενα στην μακεδονική γλώσσα, αφού λέτε ότι υπάρχει, του 16ου, 17ου, 18ου, 19ου αιώνα. Δεν υπάρχουν τέτοια πράγματα. Είναι ένα φτιαχτό πράγμα και κοιτάξτε που φτάσαμε σήμερα, παρά την προδοτική συμφωνία των Πρεσπών. Ο πρωθυπουργός των Σκοπίων πήγε παρέστη στην ορκομοσία του Τραμπ. Να σας πω γιατί δεν υπήρχε κάποιος από εδώ. Πέραν του ότι έκαναν αυτά που έκαναν με τα θέματα του ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας, πώς τα λένε αυτά, ο κύριος Μητσοτάκης στο Υπουργείο Εξωτερικών, έκαναν και ημερίδες νομίζω, και είχαμε και δηλώσεις ότι τον νόμο τον ψηφίσαμε για να ήταν, λέει, γεωπολιτική λόγια εναντίον του Πούτιν. Μιλάμε για πραγματική παραφροσύνη. Πέραν από αυτόν, νομίζω ότι υπάρχει σε βίντεο εδώ εκπομπής δικιάς μας, στη διάρκεια της προεκλογικής εκστρατείας, ένας φίλος από την Ουάσιγκτον επικοινώνησε και μας είπε ότι υπάρχουν 47 δημοσιογράφοι για να καλύψουν τις εκλογές στην Ουάσιγκτον, και οι 47 και οι 47 δεν κάνουν κριτική, είναι υβριστικοί εναντίον του Τραμπ, και αυτό πέραν το ποιος είναι τι, δεν είναι και σωστό να σε φιλοξενεί μια χώρα και να καθιβρίζεις τον έναν από τους υποψηφίους. Το χειρότερο, μου λένε τότε, ότι αυτοί παίρνουν γραμμή από το γραφείο τύπου της πρεσβείας. Αυτός, για να μου πει και αριθμό, με κάποια υπηρεσία μίλησε εκεί και κάποια υπηρεσία εξέφρασε
Αυτό πληρώνουμε τώρα. Για να δείτε ότι δεν τους ενδιαφέρει η Ελλάδα ούτε το μέλλον της Ελλάδας. Δεν ξέρω τι δεσμούς είχαν και τι ιδεολογικές αγκυλώσεις αυτοί από εδώ που δίναν τη γραμμή. Δεν σκέφτηκαν, εμείς τι λέγαμε εδώ, οι Έλληνες της Αμερικής να ψηφίσουν ελεύθερα. Όσοι θέλουν δημοκρατικούς, όσοι θέλουν ρεπουμπλικάνους. Να φροντίσουν όμως, και εκεί θα μπορούσε να δώσει και μία κατεύθυνση η πρεσβεία ή το Υπουργείο Εξωτερικών, να φροντίσουν και οι μεν και οι δε να έχουν επαφές, ούτως ώστε αν εκλεγεί ο ένας να μπορούμε να εξυπηρετήσουμε τα εθνικά μας συμφέροντα, το ίδιο και ο άλλος. Αυτή η πολιτική που ακολούθησαν μας καταντήσαμε να μην έχουμε κανέναν εκεί. Τώρα να μην πω τι άλλα, στείλαν τα παιδιά τους κάποιοι, σαν δεν τρέπονται. Μας ετοιμάζουν και αυτούς μήπως για τους επόμενους πρωθυπουργούς, σαν δεν τρέπονται, βρήκαν και τα κάνουν. Βρήκαν και τα κάνουν. Τέλος πάντων, οι Σκοπιανοί είχαν τρεις εκεί, τον πρωθυπουργό, τον υπουργό εξωτερικών και κάποιον άλλον υπουργό. Πήγε λοιπόν στο Νιου Τζέρσεϊ ο Μίτσκοσκι και μίλησε σε Σκοπιανούς που αυτοαποκαλούνται Μακεδόνες. Σε ομιλία του λοιπόν εξέφρασε αποφασιστικότητα της κυβέρνησής του να ενισχύσει τους δεσμούς και τις σχέσεις με τη μακεδονική διασπορά, για να δείτε τι υπογράψαμε στις πρέσπες. Για να δείτε τι υπογράψαμε στις πρέσπες. Και ανέφερε ότι η κυβέρνησή του στους 7 μήνες που βρίσκεται στην εξουσία δίνει έναν μεγάλο αγώνα για την ανάπτυξη της χώρας, για καλύτερες υποδομές, καλύτερη υγειονομική περίθαλψη, ποιοτικότερη παιδεία και ανταγωνιστική οικονομία. Προσέξτε τα λόγια του. Όμως φοβάμαι πως ο αγώνας αυτός για έναν από τους μικρότερους λαούς στην Ευρώπη, όπως ο μακεδονικός λαός, και έχουν το θράσος και υπερασπίζονται ακόμα αυτή τη συμφωνία. Δεν αρκεί, λέει, αυτός ο αγώνας. Πρέπει να καταγάγουμε νίκες και εδώ, στην Ουάσιγκτον και στη Νέα Υόρκη, στις Βρυξέλλες, στο Βερολίνο, στο Λονδίνο, στο Παρίσι, στη Ρώμη και σε άλλες πρωτεύουσες του κόσμου, αν θέλουμε να λυθεί επιτέλους το μακεδονικό ζήτημα, διότι αυτό δεν έχει επιλυθεί. Βέβαια δεν έχει επιλυθεί. Το γεγονός ότι εσείς λέτε ψέματα και επικαλείστε για μια ψεύτικη ταυτότητα, όντως αποδεικνύεται ότι το μακεδονικό ζήτημα δεν έχει λυθεί. Διότι το μακεδονικό ζήτημα είστε εσείς. Το πρόβλημα το μακεδονικό είναι αυτοί που επικαλούνται μια ψεύτικη γλώσσα και ψεύτικη εθνική ταυτότητα. Σιγοκαίει επί αιώνες και διαρκεί και συνεχίζει να υπάρχει το μακεδονικό ζήτημα. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό οι δεσμοί που διατηρεί η πατρίδα με τους Μακεδόνες του εξωτερικού να συνεχίσουν να είναι λειτουργικοί, να ενισχύονται και να γίνουν ακόμα πιο ισχυροί. Συμπλήρωσε ο Σκοπιανός πρωθυπουργός σύμφωνα με ανακοίνωση της κυβέρνησής του. Και αυτούς τους βάλαμε στο ΝΑΤΟ. Υπογράψαμε τη Συμφωνία των Πρεσπών και αυτούς τους βάλαμε στο ΝΑΤΟ. Γιατί δεν τους βάζει η Βουλγαρία στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Και λέει, αναγνωρίστε ότι η γλώσσα σας είναι βουλγάρικη και αναγνωρίστε ότι στη χώρα σας κατοικούν Βούλγαροι. Στο Σύνταγμα παρακαλώ. Και δεν μπορούσαμε εμείς να το κάνουμε. Η Βουλγαρία είναι μια χώρα πιο ευάλωτη από την Ελλάδα και ευεπίφορη σε πιέσεις. Θεωρητικά, έτσι. Πρακτικά όμως φαίνεται ότι είναι κράτος. Η Κάγια Κάλλας μεταβαίνει την Παρασκευή στην Τουρκία, θα συναντηθεί με τον Νουμάν Κουρτουλμούς, πρόεδρο της Τουρκικής Εθνοσυνέλευσης, και τον Χακάν Φιντάν, τον Υπουργό Εξωτερικών. Οι ευρωτουρκικές σχέσεις και οι εξελίξεις στη Μέση Ανατολή και τη Συρία θα βρεθούν στο επίκεντρο των συζητήσεων. Να ρωτήσω κάτι, αυτή είναι η Υπουργός Εξωτερικών που εκφράζει και εμάς, σωστό? Εκφράζει και την Ελλάδα. Είναι Υπουργός Εξωτερικών και της Ελλάδας και της Κύπρου. Πριν πάει στην Τουρκία, της τηλεφώνησε ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών και ο Κύπριος Υπουργός Εξωτερικών. Ο Ελλαδίτης και ο Κύπριος. Τις τηλεφώνησαν, ζήτησαν να τις επισκεφτούν, να την επισκεφτούν ο πρέσβης της Ελλάδας στην Ευρωπαϊκή Ένωση και της Κύπρου και να της δώσουν και ένα υπόμνημα
ποιες είναι οι θέσεις της Ελλάδας, τα προβλήματα, η συνεχιζόμενη κατοχή της Κύπρου, η γαλάζια πατρίδα, όλα αυτά. Να τις δώσουν στην Κάγια Κάλλας, να πεις κοίταξε, εκεί που πας δεν πας για την Εσθονία ή για τη Λετωνία ή για τα δικά σου τις αγκυλώσεις που έχεις που πάνε να παρασύρουν την Ευρώπη ολόκληρη σε μια μόνιμη αντιπαλότητα με ξέρω εγώ. Είσαι και δική μας εκπρόσωπος και αυτά να τα θέσεις και όταν γυρίσεις θα ξαναμιλήσουμε να μας πεις τι έκανες. Τα κάνουν αυτά ή έχουμε παραδοθεί όπου μας πάει το κύμα και όπου βγει, όπως έγινε στα Τέμπη. Εντάξει, πάμε και όπου βγει. Λοιπόν, ο Σόλτς και ο Μακρόν συναντήθηκαν στο Παρίσι, είπαν τα δικά τους, στην ουσία δεν είπαν τίποτα. Είπαν τα δικά τους, στην ουσία δεν είπαν τίποτα. Τα προβλήματα της Ευρώπης δεν λύνονται όταν έρχεται το σύννεφο από την πέρα πλευρά του Ατλαντικού. Τώρα να δούμε να κάνουμε κάνει υπόστικο να πούμε από κάτω. Η Ευρώπη πρέπει να ξαναδεί το μέλλον της, άμα θέλει να συνεχίζει να υπάρχει. Αλλιώς θα φυσάν από την Ουάσιγκτον, θα φυσάει ο Τραμπ και θα παθαίνουμε εμείς πλευρίτιδα. Κατά τα άλλα, η επικεφαλής της εξωτερικής πολιτικής Ευρωπαϊκής Ένωσης Κάγια Κάλλας δήλωσε ότι συμφωνεί με τον πρόεδρο των ΗΠΑ, Ντόναλντ Τραμπ, ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν ξοδεύει αρκετά για την άμυνα. Ποιος την εξουσιοδοτεί να τα λέει αυτά? Ποιος την εξουσιοδοτεί? Δηλαδή, ποιος θα αποφασίζει τι θα ξοδεύει η Ευρώπη για την άμυνά της και ποιες είναι οι απειλές για την άμυνα? Αυτή η ιστορία κάποιος δεν πρέπει να ξεκαθαρίσει. Αυτή η ιστορία πρέπει να ξεκαθαρίσει. Αυτά τα 5% που μας λένε να πληρώνουμε για την άμυνα, και ποιο είναι η παλαβομάρα, έτσι. Πληρώνει η Πορτογαλία 5% για την άμυνα που δεν έχει καμία απειλή. Και το τραγελαφικό ποιο είναι? Ότι πληρώνουμε εμείς για την άμυνά μας και δεν μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε εναντίον της Τουρκίας επειδή είμαστε σύμμαχοι στο ΝΑΤΟ. Αυτό πρέπει να μείνει στην ιστορία. Η πολιτική σχιζοφρένεια. Πληρώνουμε για να αντιμετωπίσουμε την απειλή που προέρχεται από ένα σύμμαχό μας. Αυτή είναι η πολιτική σχιζοφρένεια. Και η Ελλάδα έπρεπε να απαιτήσει, να ξεκαθαρίσει, μου έχει πει διπλωμάτης, ότι το άρθρο 5 ισχύει και η επίθεση που θα δεχθείς και από χώρα μέλος του ΝΑΤΟ. Υπάρχει νομικό πόρισμα που το κρατάνε οι νατοικοί στο σιρτάρι τους. Αν δεχθούμε λοιπόν απειλή από την Τουρκία, να δεσμεύσουμε το ΝΑΤΟ να μας συνδράμε. Ο Πρωθυπουργός της Πολωνίας στο Ευρωκοινοβούλιο, δίκιο έχει ο Τραμπ, δεν ξοδεύουμε αρκετά για αμυντικές δαπάνες. Αλλά μετά ο ίδιος ο Τραμπ έρχεται και αναιρεί και αυτά που λέει ο ίδιος, αλλά ακυρώνει και αυτά που είπε και ο Τούσκ και η Κάγια Κάλλας. Λοιπόν, αυτά για τα δικά μας ζητήματα. Να πάμε να δούμε τώρα προς την Κύπρο, να δούμε που βρισκόμαστε. Λοιπόν, σας είπα χθες για προχθές νομίζω, για το πρόγραμμα ανάπτυξης των ορεινών όγκων, ορεινών χωριών στην Κύπρο, που πιστεύω ότι κάτι τέτοιο πρέπει να γίνει και για την Ελλάδα. Να δούμε όμως ότι αυτό, παρέλειψα να το πω παρότι το είχα διαβάσει, ότι αυτό το πρόγραμμα της Εθνικής Στρατηγικής Ανάπτυξης των Ορεινών Κοινοτήτων της Κυπριακής Δημοκρατίας το συνέταξαν Έλληνες, το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας. Τώρα θα αναφέρω ένα άτομο, διότι αυτό βρήκα στην ιστοσελίδα, αλλά πιθανόν να είναι και άλλοι. Εγώ θα αναφέρω έναν. Δημήτρης Γούσιος, διδάκτορ Γεωγραφίας και Χωροταξίας, αφιπηρετήσας καθηγητής στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, τμήμα Μηχανικών, Χωροταξίας, Πολεοδομίας και Περιφερειακής Ανάπτυξης, με γνωστικό αντικείμενο την ανάπτυξη και χωροταξία του ύπαιθρου χώρου. Είναι διευθυντής του Εργαστηρίου Αγροτικού Χώρου και του Ελληνογαλλικού Μεταπτυχιακού Χωρικές Δυναμικές και Χωροταξία της Υπαίθρου. Έχει κάνει διάφορα κτλ, πολλές δημοσιεύσεις, και υπήρξε συντονιστής του σχεδιασμού
της εθνικής στρατηγικής ανάπτυξης των ορεινών κοινοτήτων της Κυπριακής Δημοκρατίας. Θεωρώ ότι πρέπει να είναι πρώτη προτεραιότητα όχι μόνο για την Κύπρο και για την Ελλάδα. Και απορώ γιατί βρήκε η Κυπριακή Δημοκρατία, άρπαξε την ευκαιρία, διότι υπάρχουν επιστήμονες φαίνεται που μπορούν να βοηθήσουν την ανάπτυξη του ύπαιθρου χώρου, της επαρχίας. Άρπαξε την ευκαιρία η Κύπρος και βλέπω ότι κάνουν βήματα. Γιατί δεν μπορεί να υπάρξει Ελλάδα χωρίς την ύπαιθρο. Δεν μπορεί να ζούμε σε 5 πόλεις το 80% της Ελλάδας. Αυτό θα οδηγηθούμε στην καταστροφή. Και ρωτώ, γιατί δεν παίρνουν τον κύριο Γούσιο οι περιφέρειες ή τα υπουργεία, τα αρμόδια, αυτόν και όποιον άλλον υπάρχει στην Ελλάδα, να κάνουν προγράμματα για να αναπτυχθεί η ύπαιθρος χώρα στην Ελλάδα. Γιατί αν αναπτυχθεί η ύπαιθρος χώρα θα αυξηθεί και η πρωτογενής παραγωγή που υπάρχει πρόβλημα στη χώρα. Γιατί και έτσι θα λυθεί ίσως και το δημογραφικό πρόβλημα κατά κάποιο τρόπο. Γιατί λοιπόν δεν απευθυνόμαστε σε αυτούς? Να τα κάνουν οι πολιτικοί μας, να τα κάνουν οι περιφερειάρχες, οι πολιτικοί, να βγουν αφού τα κάνουν και αφού έχουμε κάποιο αποτέλεσμα και να ζητήσουν μετά με τσαμπουκά την ψήφο μας. Και όχι με τεχνάσματα και με ψέματα. Διάβασα επίσης, αν πάτε στην Κύπρο, δεν μ' αρέσει να δίνω συμβουλές, θα σας πω τι νιώθω εγώ. Πραγματικά νιώθεις ότι περπατάς, αν πας στην εντός των τυχών Λευκοσία, ειδικά εκεί που είναι η γραμμή αντιπαράθεσης, τώρα τι είναι η πράσινη γραμμή, υπάρχουν στενά με πανέμορφα κτίρια, ερειπωμένα, έρημοι δρόμοι. Εκεί λοιπόν που πήγα και στο Δήμο, πρόσφατα που πήγα να μιλήσω στο συνέδριο της ΕΔΕΚ, μας επισκεφτήκαμε τον Δήμαρχο, μας έδειξε ορισμένα πράγματα. Τώρα διαβάζω ότι ψήφισαν ένα νόμο στην Κύπρο που μπορούν να έχουν παραρτήματα τα ξένα πανεπιστήμια. Τώρα ξένο το λέμε, τι να κάνουμε. Το Καποδιστριακό λοιπόν θα κάνει έργα εκατομμυρίων εντός των τυχών Λευκοσία, το Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών, και θα κάνει σε αυτές τις περιοχές. Σε αυτές τις περιοχές πολλά κτίρια είναι της Αρχιεπισκοπής Κύπρου και φαίνεται ότι γίνεται προσπάθεια να εξευρεθούν οι κατάλληλες κτηριακές εγκαταστάσεις, να δημιουργήσει παράρτημα εκεί το Καποδιστριακό, και επειδή όντως το Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο έχει ένα επίπεδο, θα βοηθήσει στην παιδεία, στην τριτοβάθμια εκπαίδευση στην Κύπρο. Μπράβο, καλή η πρωτοβουλία, τα μπράβο σε όσους είχαν αυτή την φαϊνή ιδέα και στην Αθήνα και στη Λευκοσία. Τώρα, επειδή λέγονται πολλά και διάφορα για την Τουρκία και για τον Τραμπ, να θυμίσουμε ότι είπαμε ότι ο Τραμπ την επόμενη, εγώ δεν ξέρω αν θα ασχοληθεί με την Συρία. Δεν ξέρω αν θα αποσύρει το στρατό από τους Κούρδους. Για ένα διάστημα πιστεύω θα τους κρατήσει. Από εκεί και μετά δεν ξέρω τι θα γίνει. Αν αποφασιστεί να έχουμε στη Συρία μία ομοσπονδοποίηση της χώρας, αφού γίνει το σύνταγμα, εγκριθεί ένα τέτοιο σύνταγμα και σταθεροποιηθεί η κατάσταση, η Αμερική θα φύγει από εκεί. Σε αυτό όμως που θα δώσει τεράστια σημασία και προτεραιότητα είναι οι συμφωνίες του Αβραάμ, ο Τραμπ. Δηλαδή με Ισραήλ και η σχέση του Ισραήλ με τον αραβικό κόσμο, που με δεδομένο ότι έχει απομακρυνθεί η ιρανική απειλή και ο άξονας της αντίστασης έχει αποδυναμωθεί αισθητά, η βαρύτητα που θα δώσει θα είναι αυτή. Και εκεί η Ελλάδα έχει μια προπορία έναντι της Τουρκίας λόγω των τριμερών Ελλάδα-Κύπρος-Ισραήλ, Ελλάδα-Κύπρος-Αίγυπτος, η επίσκεψη του Μητσοτάκη στη Σαουδική Αραβία
ασχέτως και αν έγινε υπό συνθήκες πίεσης της Τουρκίας, αλλά και τα εγγένεια στρατηγικού διαλόγου, κάθε χρόνο θα κάνουν μια στρατηγική, μια συνάντηση στα πλαίσια του στρατηγικού διαλόγου. Αυτό είναι σημαντικό. Επίσης έχουμε καλές σχέσεις και με τα Εμιράτα και τον υπόλοιπο αραβικό κόσμο. Εκεί πιστεύω ότι οι πολιτικές της Αμερικής και της Ελλάδας συμπλέουν και συμπίπτουν, άρα μπορούμε να επωφεληθούμε από αυτήν την επιλογή του Τραμπ το επόμενο διάστημα, και σε αυτό το σχέδιο εντάσσεται και η σύσφυξη των σχέσεων των ΗΠΑ με την Κυπριακή Δημοκρατία. Οπότε εκεί πιστεύω ότι δεν θα έχουμε πρόβλημα. Η Τουρκία αυτό το οποίο θα απαιτήσει από τον Τραμπ είναι πρώτον να διακόψει τις σχέσεις με το YPG, με τις Δημοκρατικές Δυνάμεις της Συρίας. Αυτό είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα της Τουρκίας σήμερα. Σήμερα επισκέφθηκαν για δεύτερη φορά οι βουλευτές του κόμματος του Κουρδικού, του Ντέμ, τον Οτσαλάν. Αύριο θα δούμε τι είπαν και θα το... Άρα πρέπει τον ενδιαφέρει το Κουρδικό γενικώς, ιδιαίτερα οι εξελίξεις στη Συρία, στη Ροζάβα. Επίσης θα διεκδικήσει να απενταχθεί η Τουρκία από τον νόμο Κατσά, να πάρει πίσω ή το 1,5 δισεκατομμύριο που έδωσε για τα F-35 ή να την επανεντάξει τα F-35, τα F-16 αυτά. Κατά τα άλλα, όσον αφορά τα ελληνοτουρκικά, εμείς πρέπει να σηκωθούμε σε ένα ύψωμα, να δούμε τι γίνεται τριγύρω, να επεκτείνουμε τους ορίζοντές μας και τότε θα καταλάβουμε τι θέλει η Τουρκία και θα πάρουμε και τα μέτρα μας. Αυτό το παραμύθι με τα ήρεμα νερά και όλα αυτά που κάνουν, αυτό ήδη έχει τελειώσει, απλά δεν μας το λένε, ντρέπονται να μας το πούν. Ντρέπονται για την πολιτική μοιοπία που επέδειξαν επιλέγοντας αυτές τις, να μην πω τι τώρα. Λοιπόν, τώρα στην Τουρκία, ο Ερντογάν, επειδή πιθανότατα θα βρει τρόπο να είναι ξανά στις εκλογές, προσπαθεί από τώρα να καθαρίσει το τοπίο. Κλειός, δικαστικός κλειός στον Ιμάμογλου, κλειός στους Κούρδους, κατενάτσιο, να βάλουμε έναν όρο ποδοσφαιρικό. Συνέλαβε χθες και τον αρχηγό ενός κόμματος που έχει γύρω στο 3%, του κόμματος της νίκης, τον Ümit Özdağ, ο οποίος είναι εθνικιστής, ρατσιστής, ακροδεξιός, τουρκιστής χωρίς να είναι Τούρκος. Δηλαδή όλη η οικογένειά του είναι από την Απχαζία και ήρθαν το 1880, πότε ήρθαν οι Τσερκέζοι και οι Απχάζοι στην Τουρκία. Η οικογένεια του είναι μία από αυτές, αλλά είναι Τούρκος εθνικιστής. Τον συνέλαβε λοιπόν επειδή έβρισε τον Ερντογάν. Αλλά είναι όμως και άνθρωπος στο βαθέως κράτος. Κάπου πήγε να αυτονομηθεί, μπήκε στη φυλακή, θα περάσει ένα ταχύ ρυθμό και θα τον ξαναβγάλουν. Λοιπόν, αυτά και με τα Κύπρος και Τουρκία και τα λοιπά. Να πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στη Συρία. Λοιπόν, στη Συρία έχουμε εξελίξεις. Το πρώτο κτύπημα το δέχθηκε η Ρωσία, εκτός από την ναυτική βάση στην Ταρτούς. Η Ρωσία, μια ρωσική εταιρεία, η Stroytransgaz, είχε πάρει με συμφωνία για 49 χρόνια τη διαχείριση του εμπορικού λιμένα της Ταρτούς. Σήμερα η διοίκηση Γκολάνη, η κυβέρνηση Γκολάνη ακύρωσε αυτήν τη συμφωνία. Λέει πλέον ότι τα έσοδα θα πηγαίνουν στην Συρία και όχι στην εταιρεία που είχε αναλάβει την διαχείριση του λιμανιού, αλλά και την υποχρέωση να επενδύσει $500 εκατομμύρια για τον εξυγχρονισμό του λιμανιού. Το πήρε τώρα πίσω ο Γκολάνη, μάλλον στους Τούρκους θα το δώσει. Τώρα, ο Σαϊμπάνι είναι ο υπουργός εξωτερικών, από τζιχαντιστής τρομοκράτης υπουργός εξωτερικών και συνομιλητής του όλου του κόσμου. Τι να κάνουμε.
Αυτός έγραψε λοιπόν, έκανε μια ανάρτηση στο X και κάλεσε τους Κούρδους να φτιάξουν τη χώρα μαζί. Και έγραψε: «Οι Κούρδοι στη Συρία προσθέτουν ομορφιά και φως στην ποικιλομορφία του συριακού λαού. Η κουρδική κοινότητα στη Συρία έχει αντιμετωπιστεί άδικα από το καθεστώς Άσαντ. Ας φτιάξουμε μαζί μια χώρα όπου όλοι θα νιώθουν ισότητα και δικαιοσύνη». Δεν είναι κακή αυτή η δήλωση, απλά όταν πάμε στο διατάφτα, εκεί να δούμε τι σημαίνουν αυτά. Σημαίνει συνταγματική αναγνώριση των Κούρδων, σημαίνει αυτονομία στις περιοχές που έχουν τώρα, σημαίνει οι δημοκρατικές δυνάμεις της Συρίας θα αποτελέσουν ένα σκέλος των ενόπλων δυνάμεων της Συρίας, ή θέλουν, όπως λένε οι Τούρκοι, να καταθέσουν τα όπλα να διαλυθούν για να τους φάζουν όπως μπορούν οι τσιχαντιστές και οι μισθοφόροι των Τούρκων. Τώρα, απάντησε σε αυτήν την έκκληση η Υπουργός Εξωτερικών της Ροζάβα, η Ιλχάμ Αχμέτ, η οποία έγραψε: «Σεβόμαστε τη δήλωση του κυρίου Άσαντ Σαϊμπάνη, του Υπουργού Εξωτερικών, σχετικά με τους Κούρδους. Όταν τα δικαιώματα των Κούρδων γίνουν αποδεκτά στο Σύνταγμα, κατοχυρωθούν συνταγματικά, οι Κούρδοι θα δώσουν χρώμα στη Συριακή κοινωνία. Μαζί μπορούμε να οικοδομήσουμε μια νέα ποικιλόμορφη αποκεντρωμένη Συρία». Αποκεντρωμένη. Δεν λέει ομοσπονδία, γιατί να μην πειράζει στα αυτιά. Αποκεντρωμένη, καλύτερα είναι. Πάμε να δούμε τώρα. Reuters. Οι Κούρδοι αντιτίθενται στην παράδοση των εχμαλώτων του Άισις στη Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ. Οι κουρδικές δυνάμεις που ελέγχουν τις φυλακές που φυλάσσονται μέσα οι τρομοκράτες του Άισις στη Βόρεια Συρία, δεν θέλουν να παραδώσουν τον έλεγχο των φυλακών ή τους τρομοκράτες στη Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ στη Δαμασκό. Γιατί? Διότι ο ίδιος ο Γκολάνι ήταν στις τάξεις του Ισλαμικού κράτους για ένα διάστημα. Αλ-Κάιντα, Αλ-Νούσρα, Ισλαμικό κράτος, Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ. Ένα πράγμα είναι όλοι. Συνασπισμός είναι. Και επίσης οι Κούρδοι, σύμφωνα με το Reuters, παρατηρούν ότι το ISIS επωφελείται από το κενό εξουσίας που υπάρχει σε μεγάλο κομμάτι της Συριακής επικράτειας και πάει να ανασυνταχτεί. Ο Υπουργός Άμυνας της Συρίας, υποστράτηγος Μουρχέφ Αμπού Κάσρα, κανονικός πράκτορας της Τουρκίας, είπε στην τηλεόραση Al Arabiya, άλλα λέει ο Γκολάνι, άλλα λέει ο Σαϊμπάνι, άλλα λέει ο Αμπού Κάστρα. Αυτός τον έχει από εδώ η Τουρκία, από το λαιμό πιασμένο. Συνεχίζονται οι διαπραγματεύσεις με τις Συριακές Δημοκρατικές Δυνάμεις. Ο φάκελος των Δημοκρατικών Δυνάμεων της Συρίας είναι υποσυζήτηση με την ηγεσία, με τον Γκολάνι, και αν μας πει ο Γκολάνι να επέμβουμε, θα επέμβουμε εναντίον των Δημοκρατικών Δυνάμεων της Συρίας. Και λέει: είμαστε έτοιμοι να χρησιμοποιήσουμε στρατιωτική δύναμη αν χρειαστεί κατά των Συριακών Δημοκρατικών Δυνάμεων. Δημοκρατικών Δυνάμεων της Συρίας. Δηλαδή ο Ερντογάν χτυπάει με τους μισθοφόρους του και πιέζει τον Γκολάνι να χτυπήσουν και αυτοί, Συριακός Εθνικός Στρατός και Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ, να χτυπήσουν μαζί τους Κούρδους στη βορειοανατολική Συρία. Ο Ισραηλινός στρατός εισβάλλει στην κομμόπολη Αμπού Γκάρα, στην νομαρχία Κουνέιτρα, βρίσκεται ανατολικά των κατεχομένων υψωμάτων του Γκολάν, και την ίδια στιγμή ο Υπουργός Άμυνας που σας είπα πριν από λίγο της Δαμασκού ανακοίνωσε το διορισμό στρατιωτικού διοικητή για την περιοχή Χαουράν με στόχο τον έλεγχο της συνοριακής περιοχής που έχει καταλάβει το Ισραήλ, ο Ισραηλινός στρατός. Ανώτεροι Ισραηλινοί αξιωματούχοι δήλωσαν νωρίτερα, τώρα τον Ιανουάριο, ότι έχουν σκοπό να διατηρήσουν μια ζώνη ασφαλείας 15 χιλιόμετρων καθώς και μια ζώνη επιρροής, επιτήρησης 60 χιλιόμετρων στη Συρία. Και τα έχουμε βάλει αυτά, τα έχουμε δείξει. Επίσης το Ισραήλ φέρεται να κατασκευάζει στρατιωτικές βάσεις
τις περιοχές που κατέχει για να εδραιώσει τον έλεγχο στα εδάφη που προαναφέραμε. Τώρα, το ανεξάρτητο Συριακό Πρακτορείο Ενάμπ Μπαλάντι ανέφερε αυτή την εβδομάδα ότι το Ισραήλ κατασκευάζει 5 βάσεις εντός της ουδέτερης ζώνης 235 τετραγωνικών χιλιόμετρων και μία έξω από αυτήν. Αυτά λοιπόν. Τώρα, το ρωσικό φορτηγό πλοίο Σπάρτα 2 είναι ελιμενισμένο στην Ταρτούς για να παραλάβει στρατιωτικό εξοπλισμό που άφησαν εκεί οι ρωσικές δυνάμεις που δρούσαν στη Συρία. Είχαμε χθες σφοδρές συγκρούσεις στην πόλη Χόμς, έτσι λέγονται οι εκαθαριστικές επιχειρήσεις που κάνουν οι δυνάμεις ασφαλείας τώρα, οι τρομοκράτες τζιχαντιστές τώρα έγιναν δυνάμεις ασφαλείας εναντίον των Αλαουιτών, διότι αυτές οι συγκρούσεις γίνονται σε χωριά Αλαουιτών, λαιλασίες, βιασμοί και θάνατοι. 8 νεκροί Αλαουίτες. Μην διαβάσετε τα διεθνή, θα σας πούν ότι κάνουν επιχειρήσεις εκαθάρισης των υπολειμμάτων υποστηρικτών του Άσαντ. Εντάξει, τίποτα. Ποτέ δεν χτυπάνε σε σουνιτικά χωριά, μόνο σε αλαουιτικά. Οι Σουνίτες δεν ήταν? Η συντριπτική πλειονότητα και στο κράτος και στο στρατό ήταν Σουνίτες. Γιατί δεν βαράνε σε σουνιτικά χωριά? Λοιπόν, αυτά. Επίσης υπάρχει ένα ζήτημα, εάν τελικώς εκδιώξουν τους Αλαουίτες από τις ακτές της Συρίας και εγκαθιδρύσουν σύστημα ελέγχου οι τζιχαντιστές, από εκεί θα είναι η πιο ασφαλής πύλη για τους Ισλαμιστές τρομοκράτες να αναχωρούν για να έρχονται στην Ευρώπη. Αυτό όσοι δούλεψαν για αυτή την κατάσταση ας το λάβουν υπόψη τους, γιατί μπορούν να είναι οι ίδιοι ή τα παιδιά τους που θα φάνε καμιά μπόμπα για να την αχθούν στον αέρα, όποτε το επιθυμήσουν και το σχεδιάσουν κάποιοι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα. Ισραήλ. Μέχρι στιγμής η κατάσταση, η εκεχηρία τηρείται. Πιθανόν το Ισραήλ να είδε ότι η Χαμάς προσπαθεί να ελέγξει την Τζένιν. Γι' αυτό είχαμε χθες τη δήλωση του Νετανιάχου ότι όπου δούμε όπλα του Ιράν, πιθανόν, και είναι σε εξέλιξη εκεί η επιχείρηση σιδηρούς τείχος, ναι, εναντίον ενόπλων. Γίνονται και προσπάθειες και από την Παλαιστινιακή Αρχή να ελέγξουν τη Τζένιν. Εκεί λοιπόν υπάρχει ένα ζήτημα. Πάντως στη λωρίδα της Γάζας η κατάσταση, η εκεχηρία τηρείται. Είχαμε, μόνο χθες πέρασαν 900 φορτηγά, νομίζω ότι 2.400 φορτηγά συνολικά από τότε που υπογράφηκε έχουν περάσει, σήμερα δεν ξέρω πόσα πέρασαν. Σύμφωνα με το Γραφείο Συντονισμού Ανθρωπιστικών Υποθέσεων του ΟΗΕ, 897 φορτηγά με ανθρωπιστική βοήθεια εισήλθαν στη λωρίδα της Γάζας χθες, τρίτη μέρα της εκεχηρίας μεταξύ Ισραήλ και Παλαιστινίων της Χαμάς. Και αυτό, η υπηρεσία αυτή, το ΟΗΕ, επικαλείται πληροφορίες που δόθηκαν από τις Ισραηλινές αρχές αλλά και από τους εγγυητές της Συμφωνίας Εκεχηρίας, Ηνωμένες Πολιτείες, Αίγυπτος, Κατάρ. Η Ελίζ Στεφάνικ είναι η νέα υποψήφια του Προέδρου των ΗΠΑ για πρέσβη των ΗΠΑ στα Ηνωμένα Έθνη. Λοιπόν, περνώντας λοιπόν από την συνέντευξη που δίνει, είπε: η καταπολέμηση του αντισημιτισμού είναι κάτι στο οποίο έχω δεσμευτεί να κάνω σε αυτόν τον ρόλο και είναι ένας από τους λόγους για τους οποίους με ενδιέφερε αυτή η θέση κατά τη διάρκεια των συνομιλιών που είχαμε με τον πρόεδρο Τραμπ, είπε η Ελίζ Στεφάνικ στην Επιτροπή Εξωτερικών Σχέσεων της Γερουσίας κατά την ακρόαση επιβεβαίωσης της τοποθέτησής της. Ακόμα είπε ότι χρησιμοποίησε τον τρέχοντα ρόλο της ως μέλους της Βουλής για να καταπολεμήσει την αντισημιτική σύψη της ΗΠΑ, μία εμφατική αναφορά στη σκληρή της ανάκριση προς τους επικεφαλείς των πανεπιστημίων
σχετικά με τον χειρισμό των διαδηλώσεων που έγιναν κατά το Ισραήλ. Η Στεφάνικ λέει ότι ελπίζει να ακολουθήσει την ίδια προσέγγιση και στον ΟΗΕ. Η ΗΠΑ είναι ο μεγαλύτερος συνεισφέρον στον ΟΗΕ. Τα φορολογημένα μας δολάρια δεν πρέπει να είναι συνένοχοι στην υποστήριξη των οντοτήτων που είναι αντίθετες με τα αμερικανικά συμφέροντα, αντισημιτικές στάσεις ή εμπλέκονται σε απάτη, διαφθορά ή τρομοκρατία. Είπε κι άλλα αρκετά. Όταν ρωτήθηκε αν συμφωνεί με τους ακροδεξιούς υπουργούς Μπεζαλέλ Σμότριχ και Ιταμάν Μπεν Γκβίρ, μέχρι χθες υπουργός ο Μπεν Γκβίρ παραιτήθηκε, ότι το Ισραήλ έχει βιβλικό δικαίωμα σε ολόκληρη τη Δυτική Όχθη, η Ελίζ Στεφάνικ απάντησε καταφατικά, η οποία είπε ότι το Ιράν είναι η πιο σημαντική απειλή για την παγκόσμια ειρήνη και συγκεκριμένα για την περιοχή της Μέσης Ανατολής, λέγοντας ότι οι αναστολές των κυρώσεων θα είναι ένα σημαντικό εργαλείο που θα πρέπει να ληφθεί υπόψη στην εργαλειοθήκη του Τραμπ καθώς αποδυναμώνει το Ιράν. Πάντως, το Ιράν είναι σε φάση κατάρρευσης, υπάρχουν σοβαρά προβλήματα στη λειτουργία των εργοστασίων, γιατί ενεργειακή παινία. Δηλαδή, προσέξτε, μια χώρα πλούσια σε πετρέλαιο και φυσικό αέριο είναι τη στιγμή που μιλάμε σε ενεργειακό χάος. Η Ιρανική ενεργειακή κρίση μπορεί να επηρεάσει τη σταθερότητα του καθεστώτος, καθώς έλλειψη ικανότητας παροχής βασικών ενεργειακών αναγκών στο κοινό αποτελεί ένδειξη σημαντικής αδυναμίας του καθεστώτος. Το Ιράν πρέπει να κάνει ένα πρώτο βήμα προς τη βελτίωση των σχέσεών του με χώρες στην περιοχή και τη ΣΥΠΑ, καθιστώντας σαφές ότι δεν αποσκοπεί στην ανάπτυξη πυρηνικών όπλων, τόνισε σήμερα ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ, Αντώνιο Κουτέρες. Το πιο σημαντικό ζήτημα είναι το Ιράν και οι σχέσεις ανάμεσα στο Ιράν, το Ισραήλ και τη ΣΥΠΑ. Πάνω σε αυτό το ζήτημα ελπίζω ότι οι Ιρανοί κατανοούν πως είναι σημαντικό να καταστήσουν σαφές άπαξ διαπαντός ότι θα απαρνηθούν την απόκτηση πυρηνικών όπλων ενώ θα συνεργάζονται επικοδομητικά με τις άλλες χώρες της περιοχής, είπε ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ, και πάμε στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Εκεί, όπως είπαμε, όχι οδοστρωτήρας, τυφώνας είναι ο Τραμπ την πρώτη μέρα. Τι να πω τώρα. Θα μου πεις ότι τα δούλεψαν όλα αυτά, αλλά τυφώνας. Να ξεκινήσουμε από μια ψυχρολουσία που δέχθηκε χθες στον Εθνικό Καθεδρικό Ναό της Ουάσιγκτον, όπου εκεί ηγήθηκε της τελετής μία επίσκοπος γυναίκα. Προσέξτε τι είπε. Καθόταν εκεί φυσικά ο Τραμπ στην πρώτη θέση με όλους τους αξιωματούχους. Η επίσκοπος Μαριάν Έντγκαρ Μπούντε, αφού είπε ότι εκατομμύρια άνθρωποι σας έχουν εμπιστευτεί στον πρόεδρο, δήλωσε προς τον Τραμπ και τον Βανς, τον αντιπρόεδρο, τα εξής. Μπορεί να μην είναι πολίτες ή να μην έχουν τα κατάλληλα έγγραφα, αλλά η συντριπτική πλειοψηφία δεν είναι εγκληματίες, αναφερόμενοι στους μετανάστες που δεν έχουν νομιμοποιητικά έγγραφα παραμονής στην Αμερική. Και πρόσθεσε, πληρώνουν φόρους και είναι καλοί γείτονες, είναι πιστά μέλη των εκκλησιών, των ζαμιών, των συναγωγών και των ναών μας. Στο όνομα του Θεού μας, σας ζητώ να δείξετε έλεος στους ανθρώπους στη χώρα μας που φοβούνται. Είπε ότι η συντριπτική πλειοψηφία των μεταναστών δεν είναι εγκληματίες και ζήτησε από τον Τραμπ να δείξει έλεος σε εκείνους στις κοινότητές μας, των οποίων τα παιδιά φοβούνται ότι θα τους πάρουν τους γονείς τους. Τόνισε επίσης ότι ορισμένοι Αμερικανοί ΛΟΑΤΚΙ φοβούνται σήμερα για τη ζωή τους. Ήρθε ο Τραμπ τώρα και λέει, αυτή η ψευτοεπίσκοπος που μίλησε στην Εθνική Λειτουργία την Τρίτη το πρωί είναι μια σκληροπυρηνική της άκρας αριστεράς που μισεί τον Τραμπ. Αυτό το έγραψε στο Truth Social, στο δικό του μέσο κοινωνικής δικτύωσης. Ο τόνος της ήταν κακός, καθόλου πιστικός και καθόλου έξυπνος. Δεν ανέφερε τον μεγάλο αριθμό των παράνομων μεταναστών που έρχονται στη χώρα μας και σκοτώνουν ανθρώπους.
πολλοί έχουν βγει από φυλακές και ψυχιατρικές κλινικές των χωρών τους. Χαρακτήρισε το κήρυγμα της Μπάντι πολύ βαρετό και καθόλου εμπνευσμένο. Δεν είναι πολύ καλή στη δουλειά της, οφείλει στην εκκλησία της και στο κοινό μια συγνώμη. Ψυχρολουσία. 22 πολιτείες, των οποίων οι κυβερνήτες είναι δημοκρατικοί, μηνύουν τον Τραμπ για το διάταγμα που σταματά την απονομή ηθαγένειας αυτομάτως στα παιδιά που γεννιούνται σε έδαφος των ΗΠΑ. 22 πολιτείες και πόλεις αμφισβητούν το εκτελεστικό διάταγμα του Ντόναλντ Τραμπ για περιορισμό της γεννητής ηθαγένειας και προχωρούν σε μηνύσεις κατά το Προέδρο των ΗΠΑ λίγα 24 ώρα μετά την ανάληψη των καθηκόντων του. Οι δύο ξεχωριστές αγωγές που κατατέθηκαν στη Μασαχουσέτη και στην πολιτεία της Ουάσιγκτον ζητούν από τους ομοσπονδιακούς δικαστές να αποφανθούν ότι το διάταγμα αντιβαίνει στο Σύνταγμα, το οποίο βάσει της 14ης τροπολογίας απονέμει την ηθαγένεια σε όποιον γεννιέται στις ΗΠΑ. Ο πρόεδρος Τραμπ επιδιώκει τώρα να καταργήσει αυτή την καθιερωμένη και μακροχρόνια συνταγματική αρχή με εκτελεστικό διάταγμα. Η αρχή της γεννητής ηθαγένειας έχει κατοχυρωθεί στο Σύνταγμα για περισσότερα από 150 χρόνια. Η ρήτρα περί ηθαγένειας της 14ης τροποποίησης απονέμει την ηθαγένεια απερίφραστα και ρητά σε πρόσωπα που γεννούνται στις ΗΠΑ και υπάγονται στη δικαιοδοσία τους. Τώρα έρχονται οι δασμοί, είπαμε, και στην Ευρώπη και στην Κίνα. Για να δούμε τι ακριβώς γίνεται, αλλά να ξεκινήσουμε από τους υπαλλήλους της DAI. DAI είναι οι υπηρεσίες που σχετίζονται με τα δικαιώματα της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας. Πάμε να δούμε τώρα. Ανάμεσα στις αποφάσεις του είναι επένδυση 500 δισεκατομμύριων δολαρίων για τη δημιουργία υποδομών τεχνητής νοημοσύνης. Κήρυξη έκτακτης ανάγκης στα βόρεια σύνορα των ΗΠΑ για τη μετανάστευση και στα νότια και με την Μεξικό. Απονομή χάρη σε διαδηλωτές που εισέφεραν στο Καπιτόλιο, αλλά και στον ιδρυτή του site Dark Web Silk Road. Όμως αυτό που αφορά δασμούς είναι η επιβολή δασμών στην Κίνα αλλά και σε άλλες χώρες, εκκινώντας μια φάση ιδιότυπου εμπορικού πολέμου. Εξετάζει, ο ίδιος δήλωσε ο Τραμπ ότι εξετάζει επιβολή δασμών ύψους 10% στις εισαγωγές προϊόντων που έχουν κατασκευαστεί στην Κίνα από την 1η Φεβρουαρίου. Και θα δούμε τι θα γίνει με δασμούς, γιατί λέει ότι θα επιβάλλει δασμούς νομίζω 25% στο Μεξικό και στον Καναδά. Είχαμε αντιδράσεις και από το Μεξικό και από τον Καναδά σε αυτό. Από την Κίνα η απάντηση είναι πιο διαλλακτική, καθώς αξιωματούχος από το Πεκίνο ανέφερε χθες ότι η χώρα ψάχνει μια win-win λύση στις εμπορικές εντάσεις και επιζητά την επέκταση των εισαγωγών της από την Αμερική, για να μην μπουν μάλλον οι δασμοί. Όσον αφορά την Ευρωπαϊκή Ένωση, τι είπε ο Τραμπ? Η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι πολύ κακή μαζί μας, είπε χθες. Έτσι λοιπόν θα είναι μέσα στους δασμούς. Είναι ο μόνος τρόπος για τη δικαιοσύνη. Τώρα, πάμε να δούμε τι γίνεται με την DEA, που είναι τα κυβερνητικά προγράμματα για την διαφορετικότητα, την ισότητα, την ένταξη και την προσβασιμότητα, τα οποία αποκαλεί ριζοσπαστικά και σπάταλα. Σε μια ανάρτηση στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, η κυβέρνηση Τραμπ επιβεβαίωσε ότι το προσωπικό που κατέχει οποιοδήποτε από αυτούς τους ρόλους θα τεθεί άμεσα σε διοικητική άδεια μεταποδοχών, άμεση ισχύ έχει το διάταγμα, καθώς η κυβέρνηση λαμβάνει μέτρα για να τερματίσει όλες τις πρωτοβουλίες, τα γραφεία και τα προγράμματα DEA. Τώρα μετά από αυτό τι θα κάνουν? Ήδη ο Έλληνας Πρωθυπουργός, ο οποίος πήρε την ευθύνη για τον νόμο το γνωστό, δήλωσε χθες, μα λέει υπάρχουν μόνο 2 φύλλα. Άμα υπάρχουν 2 φύλλα, γιατί το Υπουργείο Εξωτερικών έκανε
ημερίδα και για τα περισσότερα φύλλα ή για τα δικαιώματα τέλος πάντων για αυτά. Γιατί ψηφίστηκε ο νόμος αφού υπάρχουν μόνο 2 φύλλα? Άρα σβήστε τώρα, σβήντε, μαζέψτε ό,τι κάνατε, μαζέψτε, γιατί δυστυχώς πυθικίζουν ορισμένοι. Αντί να έχουν εθνική στρατηγική για όλα τα ζητήματα, πυθικίζουν, τη σκήνων ρήμαση πυθώνει, ό,τι πυθόμενη, ό,τι πει πρεσβεία. Έτσι θα πει, έτσι, μετά αλλιώς, χωρίς καμιά ντροπή. Επίσης γράφουν οι εφημερίδες και οι ιστοσελίδες απονομή χάρης. Δεν είναι απονομή χάρης, δεν είναι η χάρη, είναι η χάρης με γιώτα. Απονομή χάριτος λέγεται, και αυτό θα τα αλλάξουμε. Λοιπόν, τι λέει το εκτελεστικό διάταγμα με τίτλο «Υπεράσπιση των γυναικών από την ιδεολογία του φύλου και τον εξτρεμισμό και αποκατάσταση της βιολογικής αλήθειας στην ομοσπονδιακή κυβέρνηση». Με αυτό ακύρωσε 2 εντολές που είχε υπογράψει ο Biden και εκείνος την πρώτη μέρα. Του το υπέβαλαν οι σκοτεινοί κύκλοι. Τι ήθελαν να κάνουν τον κόσμο και την ανθρωπότητα, εγώ ποτέ δεν κατάλαβα. Με αυτήν όλη την... δεν μπορώ να καταλάβω. Λοιπόν, στο εκτελεστικό διάταγμα ο Τραμπ δίνει εντολή στην ομοσπονδιακή κυβέρνηση να αφαιρέσει όλες τις ριζοσπαστικές οδηγίες στην επικοινωνία, τις πολιτικές και τις μορφές ιδεολογίας του φύλου. Από σήμερα θα είναι στο εξής: η επίσημη πολιτική της κυβέρνησης των ΗΠΑ να υπάρχουν μόνο 2 φύλλα, το αρσενικό και το θελικό. Τάκ, το πέταξε και ο Μητσοτάκης στη θέση. Σε όλη τη χώρα οι ιδεολόγοι που αρνούνται τη βιολογική πραγματικότητα του φύλου χρησιμοποιούν ολοένα και περισσότερα νομικά και άλλα κοινωνικά καταναγκαστικά μέσα για να επιτρέψουν στους άνδρες να αυτοπροσδιορίζονται ως γυναίκες και να έχουν πρόσβαση σε οικείους χώρους και δραστηριότητες που έχουν σχεδιαστεί για γυναίκες, από καταφύγια ενδοοικογενειακής κακοποίησης γυναικών μέχρι στα ντουζ στο χώρο εργασίας των γυναικών, και αυτό είναι λάθος. Τονίζεται στο διάταγμα. Καθοδηγεί τους Υπουργούς Εξωτερικών και Εσωτερικής Ασφάλειας να διασφαλίσουν ότι τα διαβατήρια, οι βίζες και άλλα επίσημα κυβερνητικά έγγραφα αντικατοπτρίζουν τον άνδρα και τη γυναίκα ως τα μόνο 2 φύλλα. Δηλαδή δεν υπάρχει τρίτη επιλογή στα διαβατήρια. Κατά το διάταγμα, το φύλο αναφέρεται στην αμετάβλητη βιολογική ταξινόμηση ενός ατόμου, είτε ως αρσενικό είτε ως θηλυκό. Το φύλο δεν είναι συνώνυμο και δεν περιλαμβάνει την έννοια της ταυτότητας φύλου, sex και gender identity. Θα απαγορευτεί στις υπηρεσίες να προωθήσουν τη μετάβαση των φύλων και οι φυλακές θα λάβουν οδηγίες να μην χρησιμοποιούν τα κεφάλαια των φορολογημένων για υπηρεσίες μετάβασης φύλου. Οι υπηρεσίες θα πάψουν να προσποιούνται ότι οι άνδρες μπορεί να είναι γυναίκες και οι γυναίκες μπορούν να είναι άντρες όταν επιβάλλουν νόμους που προστατεύουν από τις διακρίσεις λόγω φύλου, αναφέρει το διάταγμα. Επίσης λέει η ιδεολογία του φύλου αντικαθιστά τη βιολογική κατηγορία του φύλου με μια διαρκώς μεταβαλλόμενη έννοια της αυτοαξιολογημένης ταυτότητας φύλου, επιτρέποντας τον ψευδή ισχυρισμό ότι τα αρσενικά μπορούν να ταυτιστούν ως θηλυκά και έτσι να γίνουν γυναίκες και αντίστροφα, και απαιτώντας από όλους τους θεσμούς της κοινωνίας να το θεωρήσουν τον ψευδή ισχυρισμό ως αληθινό. Η ιδεολογία του φύλου περιλαμβάνει την ιδέα ότι υπάρχει ένα τεράστιο φάσμα φύλων που είναι ανεξάρτητα από το φύλο κάποιου. Η ιδεολογία του φύλου είναι εσωτερικά ασυνεπής, καθώς μειώνει το σεξ ως αναγνωρίσιμη ή χρήσιμη κατηγορία, αλλά υποστηρίζει ωστόσο ότι είναι πιθανό ένα άτομο να γεννηθεί σε σώμα με λάθος φύλο. Απόλυση λοιπόν σε όλους. Ρώτησαν οι εκπρόσωπος του Λευκού Οίκου Καρολάιν Λέβιτ επιβεβαίωσε την εξέλιξη με μια ανάρτηση στο X. Μάλιστα η διατύπωσή της έχει ως εξής: σε όσους δημοσιογράφους ρωτούν, η απάντηση είναι «με χαρά το επιβεβαιώνω». Δεν υπάρχει χρηματοδότηση λοιπόν σε όλους αυτούς τους οργανισμούς, ακυρώνονται όλες οι εκτελεστικές διαταγές. Τώρα, ο Τραμπ τι είπε για τη Ρωσία? Δεν επιθυμώ να βλάψω τη Ρωσία.
είναι αυτές οι αμφίσιμες δηλώσεις που έκανε και για τον Ερντογάν. Προσέξτε. Δεν επιθυμώ να βλάψω τη Ρωσία. Αγαπώ το ρωσικό λαό και πάντα είχα μια καλή σχέση με τον πρόεδρο Πούτιν. Αυτά τα έγραψε στο Truth Social, έτσι. Υπενθύμησε τη συμβολή της Ρωσίας στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο λέγοντας: δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η Ρωσία μας βοήθησε να νικήσουμε στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο θυσιάζοντας σχεδόν 60 εκατομμύρια ζωές. Εγώ ήξερα για 20, δεν ξέρω, μπορεί να βάζει και πολίτες. Ωστόσο, αφού είπα μια στο καρφί, μια στο πέταλο. Τώρα ήταν στο πέταλο τώρα στο καρφί. Έστειλε σαφές μήνυμα στη Μόσχα για τις συνέπειες του πολέμου. Στο ίδιο σημείωμα. Συμβιβαστείτε τώρα και σταματήστε αυτόν τον γελίο πόλεμο. Αν δεν καταλήξουμε σε συμφωνία σύντομα, δεν θα έχω άλλη επιλογή από το να επιβάλλω υψηλούς φόρους, δασμούς και κυρώσεις σε οτιδήποτε εξάγει η Ρωσία στις ΗΠΑ και σε άλλες χώρες που συμμετέχουν. Και κατέληξε ως εξής: ας τελειώνουμε με αυτόν τον πόλεμο, ο οποίος δεν θα είχε ξεκινήσει ποτέ αν ήμουν πρόεδρος. Αυτά όταν τα λέγαμε εμείς, θυμάστε τι μας έλεγαν εδώ οι νεομακαρθιστές. Από τη λέξη τώρα, εδώ την έχω, τα παπαγαλάκια. Τι μας έλεγαν? Τι πόλεμο κάνετε εκεί πέρα? Γιατί τον κάνετε? Εσείς τον στήσατε σαν να λέει. Σαν να λέει ότι τον έκανε ο Μπάιντεν τον πόλεμο. Και ο Πάγιατ και η πώς τη λέγανε την άλλη, κυρία Νούλαντ. Ας τελειώνουμε με αυτόν τον πόλεμο, ο οποίος δεν θα είχε ξεκινήσει ποτέ αν ήμουν πρόεδρος. Μπορούμε να το κάνουμε εύκολα ή δύσκολα. Στο πέταλο και στο καρφί. Αλλά η εύκολη λύση είναι πάντα καλύτερη. Ας κάνουμε μια συμφωνία. Δεν πρέπει να χαθούν άλλες ζωές. Λοιπόν, αυτά. Νομίζω ότι είναι... αρχίσουμε να καταλαβαίνουμε πώς θα δρά ο Τραμπ, τις δηλώσεις του να προσπαθούμε να τις κατανοούμε. Τώρα είχαμε αντιδράσεις για τη διόρυγα του Παναμά. Είναι μια πολύ... η διόρυγα του Παναμά, αν δούμε το 1903 που άρχισε να κτίζεται ή είχε ολοκληρωθεί, δεν θυμάμαι, τότε απέκτησε την ανεξαρτησία του ο Παναμάς ως κράτος, αποσχίστηκε από την Κολομβία για να μπορούν να τον ελέγχουν. Εν πάση περιπτώσει, διαμαρτυρήθηκε στον ΟΗΕ ο Παναμάς για τις απειλές του Τραμπ για τη διόρυγα. Σε επιστολή στον Γκουτέρες, η αντιπροσωπεία του Παναμά στο Διεθνή Οργανισμό έκρινε ότι οι δηλώσεις Τραμπ στην ομιλία του μετά την ορκομοσία του προχθές είναι ανησυχητικές. Ζητούμε τις καλές υπηρεσίες σας για να επιδοθεί αυτή η επιστολή στα 15 κράτη-μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας. Λέω εγώ τώρα, μήπως έπρεπε να κάνει τέτοια επιστολή και η Ελλάδα στον ΟΗΕ, τέτοια ίδια, μην κουράζεστε, και να καταγγείλει το δόγμα της γαλάζιας πατρίδας της Τουρκίας? Τι περιμένετε? Όσο δεν μιλάτε, δείχνετε ότι το αποδέχεστε το δόγμα της γαλάζιας πατρίδας. Όσο δεν μιλάτε, δείχνετε ότι το αποδέχεστε. Και γίνεται και κεκτημένο της Τουρκίας. Ο πρόεδρος του Παναμά δήλωσε: η διόρυγα του Παναμά δεν είναι ένα δώρο από τη ΣΥΠΑ, και αναφέρεται στο ιστορικό. Έχει ενδιαφέρον πάνω το ιστορικό, δεν έχω χρόνο τώρα να πούμε. Επίσης υπάρχει ένα άρθρο καταπληκτικό για τον Καναδά. Η Σελινή Μποντ Μπλαντίν, καθηγήτρια σύγχρονης και διεθνούς ιστορίας στη Σχολή Νομικών και Πολιτικών Επιστημών του Πανεπιστημίου Εξ Μαρσέη, σε άρθρο της Le Monde, λέει ότι αν πάρετε τον Καναδά, δεν πρόκειται να ξανακυβερνήσουν 40 εκατομμύρια ο Καναδάς. Και είναι σε ποσοστό 75%, 70% δεν είναι ρεπουμπλικάνοι. Τι σημαίνει αυτό? Με εκλέκτορες, γερουσιαστές και βουλευτές, αλλά και με τις ψήφους, δεν πρόκειται ποτέ να ξαναδούν εξουσία οι ρεπουμπλικάνοι. Πέραν αυτού θα υποχρεωθούν να γνωρίσουν τη γαλλική γλώσσα, γιατί έχουμε 9 εκατομμύρια γαλλόφωνους στον Καναδά, Μόντρεαλ κλπ. Αν αναγνωρίσουν τη γαλλική γλώσσα, θα ξυπνήσουν οι γαλλόφωνοι στη Λουιζιάννα που ήταν εκεί και σε άλλες περιοχές. Έχει
Και ο τέτοιος είναι γαλλόφωνος. Μέχρι προχθές υπουργός εξωτερικών, ο Μπλίνκεν. Θα ξυπνήσουν και αυτοί θα ζητούν. Άρα δεν είναι εύκολα τα πράγματα. Δεν ξέρω ποιος σου τα λέει αυτά του Τραμπ, αλλά δεν είναι εύκολα τα πράγματα. Μπούμεραγκ θα γυρίσει. Δανία. Καμία χώρα δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει την Γρυλανδία. Δήλωσε σήμερα ο Υπουργός Εξωτερικών της Δανίας Λάρς Λόκε Ράσμουσεν. Δεν μπορούμε να δεχθούμε μια διεθνή τάξη στην οποία οι χώρες, αν είναι αρκετά μεγάλες, μπορούν να συμπεριφέρονται κατά το δοκούν. Εδώ συμφωνούμε και εμείς, γιατί έχουμε δίπλα τον άλλον. Μην πω τίποτα. Τώρα, είχαμε και σύσκεψη, όλα τα πολιτικά κόμματα τα ενημέρωσε η Πρωθυπουργός της Δανίας για την κατάσταση και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός της Γρυλανδίας λέει: είμαστε Γρυλανδοί, δεν θέλουμε να είμαστε Αμερικανοί. Λοιπόν, αυτά σε γενικές γραμμές. Έχουμε και άλλα τώρα. Θα το εξετάσουμε αύριο, θα το αναπτύξουμε το θέμα, ότι όλες αυτές οι κινήσεις του Τραμπ θα λειτουργήσουν επιταχυντικά για τη συσπήρωση του παγκόσμιου νότου γύρω από τους BRICS. Όταν παίρνεις μέτρα, ο άλλος παίρνει αντίμετρα, αλλά για αυτά θα μιλήσουμε αύριο. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Μέχρι αύριο να είστε όλες και όλοι καλά. Αυτές είναι οι εξελίξεις. Να τελειώσουν οι πόλεμοι και τα άλλα θα τα βρούμε. Να τελειώσουν οι πόλεμοι. Αυτό πρέπει να είναι το μόνιμο ζητούμενο, πιστεύω, όλων των ανθρώπων, και τα υπόλοιπα θα τα βρούμε. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.